Έλα, παιδί μου, τι θέλει. Δώσε να καταλάβω. Είπα, μαζεύω λεφτά για να πάρω 2 παιχνίδια του PlayStation και για να πάω και στο Καναδά. Ποια παιχνίδια? Το Uncharted 1 και το GTA 5. Το Uncharted 4 και το GTA. Και γιατί να το πάρεις εσύ, να τα πάρει ο Βαγγέλης. Να το πάρω εγώ και τα δύο. Βεβαίως, εσύ πήρες. Όχι και τα δύο, εγώ θα πάρω το Uncharted 4. Και στον Καναδά τι θα κάνεις? Το έχω υποσχεθεί, ενώ θα πάω, θα βρω λεφτά. Στην Ουνά, Ναι, πότε μίλησες με την Ουνά? τους το έχω υποσχεθεί από παλιά. Α, ναι, και θες να πας, θα πας μόνος σου? Όχι, μπορώ να πάμε το weekend με τη μαμά, με σένα, δεν ξέρω. Καλά, και μόνος, τώρα μεγάλωσες. Θα σε βάλουμε εδώ στο αεροπλάνο και σε προσέχουνε πολύ, το ξέρεις, όταν ταξιδεύεις μόνος σου. Οι αεροσυνοδοί. Και εκεί με την Ουνά θα περάσεις καλά? Γιατί όχι. Όχι ρε παιδί μου, λέω. 2 μέρες θα κάτσω εκεί. Μόνο. Θα πας τόσο δρόμο για να κάτσεις μόνο 2 μέρες? 3. Παιδί μου, ξέρεις πόσες μέρες χρειάζεται να πας στον Καναδά? Πόσες? Μισή μέρα. 1 μέρα ταξίδι. Όλη την βράδυ ταξιδεύω. Ναι, ταξιδεύεις 10 ώρες. 11. Εντάξει. Εντάξει. Για να δω. Πρέπει να κάτσεις περισσότερο, να το βάλεις στο μυαλό σου. Και πόσα λεφτά σου έχει πει, πόσα λεφτά χρειάζεσαι? Δεν μου έχει πει, αλλά όταν ξαναεπικοινωνήσουμε θα μου πει. Α, θα κοινωνήσεις μαζί της. Ωραία. Τίποτα άλλο? Τίποτα άλλο. Οκ. Έλα, φιλάκια.